δημοκρατία. Πώς γίνεται οι ήρωες αυτοί να ξεπουλάνε τη ρομιοσύνη της καρδιάς για πενταροδεκάρες. Εδώ μπροστά σας να σταθώ, τραγούδια και μισόλογα στο φως καταθέσω πως πήρα τέτοια απόφαση. Δεν ξέρω αν θα τα αντέξω. Η μέρα αυτή θυμίζει μακελιό. Νοέμβρης ήταν η χρονιά και εδώ γινόταν το χαμό. Εγώ ήμουν 19 και αυτή 73 και να που ερωτεύτηκα κάποια χρονολογία και ο ερωτάς κρατάει για καιρό. Μα και ο καιρός γυρίσματα μεγάλωσε κι αυτή κι εγώ. Μεγάλωσα κι φίλοι μου εκεί γύρω στα 40, στα κόμματα λατσόφυτα κι εγώ δεν ξέρω τι να πω κι οι άλλοι στο σπιτάκι τους για πάντα. Σωπαίνει ψυχή ενός αλόγου, μα το κορμί ενός νεκρού τρέχει και η μέρα φοβάται να ψηλώσει. Φωνές από το άπειρο αγναντεύουν το μέλλον και μια σιωπή έχει χάσει τον δρόμο της. Τούτος ο δρόμος βάζει τείχος στο τέλος του.
και να μην φοβάσαι. 17χρονο παλικάρι, ρινούσε η μάνα. Η ψυχή του έμελε να φωτίσει τον κόσμο. Εγώ, ο Διομήτης Κομνηνός, πριν 39 χρόνια, πήρα μια Ελλάδα στις πλάτες σου. Χάλασα, για να έχεις εσύ τη ζωή σου. Κάποτε να το θυμάσαι. Θα έρθουν να σου πούν πως σε πιστεύουν και σε αγαπούν. Τότε ναι, να είσαι καθαρός σαν διαμάντι, δυνατός σαν λιοντάρι και να πατήσεις πόδι σε αυτούς που καλούν εσένα. Τώρα! Πιστεύουν σ' αγαπούν και πως σε θένε. Έχε το νου σου στο παιδί. Κλείσε την πόρτα με κλειδί. Ψέματα λένε. Κάποτε θα έρθουν γνωστικοί λογάδες και γραμματικοί για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί. Κλείσε την πόρτα με κλειδί. Θα σε πουλήσουν. Και όταν θα έρθουν οι καιροί που θα έχει σβήσει το κερί στην καταιγίδα, υπερασπίσου το παιδί. Γιατί αν νιώσει το παιδί υπάρχει ελπίδα. Όσοι σήμερα το χάλκινο χέρι του φόβου βαρύ αισθάνονται, σιγοντουλία σας έχω. Θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία, φίλε μου. Τέτοια αρετή και τέτοια τόλμη, σαν αυτές που δίδαξαν οι φοιτητές. Απαρασάλευτα που ηχούν οι λέξεις εκείνων των ημερών. Ζωή, παιδεία, ελευθερία. Εκείνες τις μέρες σταματήσαμε τα μαθήματα. Κάναμε ανώτατες σπουδές στον δρόμο. Οι αρχιτέκτονες χτίζαν οδοφράγματα. Οι γιατροί μαθαίνανε τον πόνο. Και οι νομικοί κάνανε πρακτική εξάσκηση στο δίκαιο. Οι φυσικοί μετρούσαν τις δυνάμεις. Οι μηχανικοί κατασκεύαζαν τους χιλιότυπους. Και οι χημικοί έλεγχαν τη σύνθεση του αίματος. Τέλος, ζωγράφουμε τα καβαλέτα τους. Στημένα μπροστά στο τάγκ, ζωγράφιζαν το θάνατο. Μπαμπά, πώς γράφεται η δημοκρατία? Με αγώνες, παιδί μου. Χρειάζεται πολύ αγώνες και αίμα για να φέρεις πίσω τη δημοκρατία. Χρειάζεται και όραμα, όνειρο για ένα καλύτερο αύριο. Αξίζει, φίλε μου, να ζεις για ένα όνειρο. Κι ας είναι η φωτιά του να σε κάψει. Αλλά, ό,τι κι αν γίνει, να ξέρεις πως η άνοιξη θα έρθει για τα όνειρά σου. Μπορούν να κόψουν όλα τα λουλούδια. Δεν μπορούν να σταματήσουν όμως τον ερχομό της άνοιξης.
Σπυρίδων Κοντομάρης, ετών 57. Παρών. Διομήδης Κομνηνός, ετών 17. Παρών. Σοκράτης Μιχαήλ, ετών 57. Παρών. Βασίλειος Φάμελος, ετών 26. Παρών. Τόρι Λέγκελαντ Μαγκρέτε, ετών 22. Παρούσα. Γεώργιος Αμούρης, ετών 22. Παρών. Δημήτριος Κυριακόπουλος, ετών 35. Παρών. Σπύρος Μαρίνος Γεωργαράς, ετών 35. Παρών. Νικόλαος Μαρκούλης, ετών 24. Εκατερίνη Αργυροπούλου, ετών 76. Παρούσα. Στυλιανός Καραγεωργής, ετών 19. Παρών. Μάρκος Καραμανής, ετών 23. Παρών. Αλέξανδρος Παρτίδης, ετών 16. Παρών. Δημήτριος Παπαϊωάννου, ετών 60. Παρών. Γεώργιος Γερτζίδης, ετών 48. Παρών. Βασιλική Μπεκιάρη, ετών 17. Παρούσα. Δημήτρης Θεοδωράς, ετών 5. Παρών. Αλέξανδρος Βασίλειος Καράκας, ετών 43. Παρών. Αλέξανδρος Παπαθανασίου, ετών 59. Παρών. Ανδρέας Κούμπος, ετών 63. Παρών. Ιωάννης Μικρόνης, ετών 22. Παρών. Κυριάκος Πατελεάκης, ετών 43. Παρών. Ευστάθιος Κολυνιάτης, ετών 47. Παρών. Μιχαήλ Μερογιάννης, ετών 20. Παρών. Το Πολυτεχνείο ζει ακόμα. Η ιδέα του θεωρείται πάνω από τα κεφάλια μας. Πολλοί το ζήσανε, ακόμα περισσότεροι το δοξάσανε. Μα δεν ζει από αυτούς, δεν το ακούν μόνο αυτοί. Τι θα πει Πολυτεχνείο? Πολυτεχνείο θα πει αυτό που σε κρατάει δυνατό. Αυτό που σε κρατάει άνθρωπο απέναντι στον φασισμό. Ο νεοναζισμός, ο φασισμός, ο ρατσισμός και κάθε αντικοινωνικό και αντιανθρώπινο φαινόμενο συμπεριφοράς δεν προέρχεται από ιδεολογία. Δεν περιέχει ιδεολογία. Δεν συνθέτει ιδεολογία. Είναι η μεγεθυμένη έκφραση του ανθρωπίνου κτήνους όταν οι κοινωνικές ή οι πολιτικές συγκυρίες συντελούν, βοηθούν και ενισχύουν τη βάρβαρη και αντιανθρώπινη παρουσία του. Σήμερα, οι έφηβοι του Πολυτεχνείου είναι σχεδόν 60 χρονών. Εμείς τους κρίναμε ήρωες από κάποιες στιγμές της ζωής μου. Μα έτσι είναι η ιστορία, από στιγμές. Μήπως τελικά αυτοί οι ήρωες απαρνήθηκαν τις αξίες τους, απομένει από τις τιμές και την εξουσία? Η απάντηση αυτή είναι προσωπική για τον καθένα μας. Ένα όμως είναι βέβαιο, πως οι φωτιές που άναψαν εκείνη τη νύχτα στην Αθήνα, σαν φοιτητές, φλόγισαν τις ψυχές μας. Φώτισαν καινούριους δρόμους. Δρόμους δύσκολους και αντιφορικούς, μα ωραίους δρόμους. Δρόμους ανοιχτούς στο μέλλον. Yeah.
στο σβέρκο. Τη ρομιοσύνη μην την κλαις. Να την πετιέται, να την πετιέται, να την πετιέται. Λοιπόν, θέλω να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλα αυτά τα παιδιά. 93 παιδιά. Ευχαριστώ φοιτητές. Να σας πω κάτι στο τέλος. Ο Ελίτης Μαγουλέ, ο Ελίτης είπε ότι αν αποσυθέσεις στην Ελλάδα θα σου μείνει ένα αμπέλι, μια ελιά και ένα καράβι. Ορίστε το αμπέλι. Η νεολαία είναι το αμπέλι και όσο και να τις κόψουνε, όσο και να τις κόψουνε, να τις ακυρώσουνε, θα πάνε μήκο μήκο. Η ελιά είναι τα φοιτητές μας, που με την οριμότητα μας ανέχονται. Και είναι όλοι εδώ και μας βοηθούν όλοι μαζί μας. Και αν ρωτάτε ποιο είναι το καράβι μας, ο πολιτισμός. Σε αυτό πρέπει να βασιστούμε όλοι. Τώρα, θέλω να στήσω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε κάποιους ανθρώπους. Ας καλέσω πρώτα τα παιδιά της Τρίτης. Το Γιάννη τον Μισινιά, ο οποίος έκανε το δικό του τραγούδι για την Λάκαση. Το μεγάλο κομικό μας, το Βασιλιό, εδώ κοιτάξτε καλή. Φυσικά δεν μπορούμε να αφήσουμε τους μουσικούς μας. Το μεγάλο βασίστα μας, έλα εσύ εδώ. Την Εύα του Κρίκου, η οποία μας έκανε να ταιριάσουμε όλοι. Έλα το Εύα. Το Ραφαήλ το Τσόλα, ο οποίος έφυγε το κακόμοιο παραχάνει.
Τους γράμμους, τα παιδιά πάνε στα γράμμους και δεν μπορώ να τους πετρίσω πλέον. 3-4. Φυσικά δεν μπορώ να ξεχάσω τη γυναίκα μου, που χωρίς να φανεί καθόλου, μου πέταξε τσόκαρα, με βάρισε, έλα μωρέ Βάσο. Ο Μισάκελος του Κωνσταντίνου. Φυσικά ο Βασίλειο, ο Γαλάτος πατέρα. Και η φωνάρα μας, που όταν την ακούσαν όλοι στους πρώτους να τριχιάσαμε. Ο Σαλιαβούκος, έλα μωρέ. Φυσικά, όχι να αγγείλει, κάποιο παιδί, εδώ είναι. Πώς το λέτε, θέλω να ευχαριστήσω έναν απόφοιτο του Γενικού Λυκείου Μυτιλήνης, η οποία ήρθε εδώ να μας τιμήσει με το τραγούδι της. Καλά, ξέχασα τον Αλαμανέλη φυσικά. Έλα μωρέ Αλαμανέλη, πού είσαι, τι έκανε. Η Μαλακού, η οποία με το κότσο το φοβερό, έλα εδώ. Και θέλω, το Μαχρίτο Κωνσταντίνο στο βιολί, Κωνσταντί. Και θέλω να πω κάτι στο τέλος, δεν μπορώ. Άμα δεν το πω, υπάρχει ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν φαίνεται σε καμία εκδήλωση. Βρίσκεται μονίμως κλειμμένος πίσω από ένα λάπτοπ ή από ένα, δεν ξέρω και εγώ τι, μια κονσόλα. Ο κύριος Αγάπος, ο καλλιτέχνης. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου, καταρχήν οι καθηγητές είναι πανώ. Ωραία. Να ευχαριστήσω τους καθηγητές, ειδικότερα τους διευθυντές που μας δώσανε τις ώρες για να κάνουμε τις πρόβες. Τον κύριο Αγάθο που είπε τώρα η Δίας, την κυρία Μακρύ, την κυρία Πανταζή και την κυρία Φτάνη από το γυμνάσιο. Τον κύριο Χρήστο Γιατζόγλου από το 4ο, την κυρία Γιαβρή. Και φυσικά όπως πάντα την μυστικό μας, την κυρία Νάντια Καραγιάννη. Γιατί πάνω στο δικό τους εργάριο και στις ιδέες αυτής και η σημερινή εκδήλωση. Και φυσικά ευχαριστούμε εσάς τους ίδιους που ήρθατε και μας παρακολουθήσατε και μας στηρίξατε. Να την πετιέται από σ' αρχίσκαν